Σας κύριε Κούβελα, γιατί θα μιλήσουμε πολύ για τα εμβόλια, αλλά ένας συνάδελφος από την Αθήνα που παρακολουθεί μου στέλνει το εξής μήνυμα. Με συγχωρείτε, τι ακριβώς έχει πει ο κύριος Κούβελας? Υπάρχουν φάρμακα, έχουμε εδώ κάθε μέρα 100 νεκρούς στις ΗΠΑ, 1000 και συζητάμε για τα εμβόλια? Είναι μήνυμα συναδέλφου, δεν θέλω να κάνω χρήση του ονόματος του, διότι με δεσμεύει προς το παρόν. Τα στοιχεία του δεν το λέω στον αέρα. Μας παρακολουθεί από την Αθήνα, από κεντρικό μέσο και μου λέει: συγγνώμη, είπε ο καθηγητής φαρμακολογίας ότι υπάρχουν φάρμακα. Πεθαίνουν κάθε μέρα στην Ελλάδα 100, στις ΗΠΑ 1000 και με ψέγει και ο δικαίος. Και τα αφήνεις έτσι, λέει. Ναι, υπάρχουν φάρμακα. 10 Νοεμβρίου πήρε το πρώτο άδεια, άρα έχει ένα μήνα που είναι αδειοδοτημένα σε κυκλοφορία. Τα έχουν πάρει αρκετοί ασθενείς στην Αμερική. Θα πρέπει να θυμάστε ότι δεν υπάρχει σύστημα υγείας που να καλύπτει την δαπάνη. Άρα λοιπόν εκεί είναι ένα άλλος τρόπος να διατίθεται τα φάρμακα. Στην Ελλάδα όμως, επειδή το προϊόν κοστίζει περίπου 1000 ευρώ, θα μπορούσε να γίνει με πολλούς τρόπους εισαγωγή και με μεγάλη ταχύτητα. Άρα λοιπόν, αν δεν υπάρχει ήδη στην χώρα, θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος με κατεπίγουσα διαδικασία να έρθει προκειμένου να σταματήσει αυτή η καθημερινή απώλεια ψυχών. Είναι σωτήριο ένα τέτοιο προϊόν. Μπορεί να μην είναι 100% αποτελεσματικό, αλλά από τους 100 που μπορεί να πεθάνουν, μπορεί να γλιτώσουν 90 ή 95. Άρα λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα για τη θεραπεία, για την αντιμετώπιση μάλλον της κατάστασης. Και φυσικά θα γλιτώσει το σύστημα υγείας. Σηκώσατε το τηλέφωνο να το πείτε. Εσείς δεν παίρνετε αποφάσεις. Σε κάποιους πολιτικούς αρμοδίους που παίρνουν, να πάρετε στο Υπουργείο Υγείας και να πείτε: ρε παιδιά, ή κύριε Γκίκα, δεν πρέπει να μεταφερθεί αυτό εδώ? Έχει γίνει συζήτηση για τα μονοκλονικά αντισώματα. Θεωρούνται ότι είναι φάρμακα promising, δηλαδή τα οποία πιθανότατα θα μπορέσουν να μπλοκάρουν τη λίμωξη, και περιμένουμε τις πρώτες αυτές που θα κάνουμε, τις πρώτες εφαρμογές του φαρμάκου. Σας είπα πριν ότι έχει ήδη συζητηθεί και έχει μπει η διαδικασία να έρθουν εδώ. Μάλιστα. Κύριε Ζαχινή, για να δώσουμε λίγο το context. Μισό λεπτό κύριε Φαρσαλινέ, αν με ακούει ο συνάδελφός μου στην Αθήνα που έστειλε το μήνυμα μετά από την απάντηση του κυρίου Γκίκα, ο οποίος βέβαια ο άνθρωπος πρέπει να το επαναλάβω, από τον Ιούλιο είναι στην Επιτροπή. Μετά αυτό δεν έχει σημασία, τώρα έγινε η συζήτηση. Ναι, μετά από αυτή την πληροφορία, νομίζω ότι καλό είναι τα κεντρικά μέσα ενημέρωσης να το φέρουν τώρα σε πρώτο φόντο ότι το φάρμακο είναι ή δυνατόν και αύριο το πρωί να είναι εδώ. Και το πώς θα το βρουν οι πολιτικοί, με ποια δαπάνη. Αυτό ήθελα να πω, ναι κύριε Φαρσαλινέ. Και να πω λοιπόν ότι αυτά τα φάρμακα τα οποία χορηγήθηκαν πριν κάποιος πάει στο νοσοκομείο και χορηγήθηκαν σε ανθρώπους οι οποίοι ήταν αυξημένου κινδύνου να καταλήξουν στο νοσοκομείο, μείωσαν στις 28 μέρες την ανάγκη εισαγωγής στο νοσοκομείο κατά 70%. Δηλαδή, ενώ στην ομάδα του εικονικού φαρμάκου το 10% έχριζε νοσηλείας, στην ομάδα του μονοκλονικού το 3% κατέληξε στο νοσοκομείο. Αυτό είναι 70% σχετική μείωση κινδύνου να καταλήξει στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Κύριε Βλαχογιαννόπουλε. Ναι. Θέλετε να σχολιάσω κάτι? Βεβαίως, και για το φάρμακο να σχολιάσετε θα ήθελα. Συμφωνώ. Το φάρμακο αυτό θα μπορέσει, που είναι ένα μονοκλονικό αντίσωμα που δεσμεύει την πρωτεΐνη ακίδα του ιού και δεν εισέρχεται ο ιός στα κύτταρά μας, άρα δεν μας μολύνει. Είναι πολύ σημαντικό στο να αναστείλουμε πρώτον τη λίμωξη όσο μπορούμε, να βελτιώσουμε την κατάσταση του αρρώστου και κυρίως να προλάβουμε τις βαρύτερες επιπλοκές της λίμωξης. Μην νομίζετε ότι θα εμποδίσει όλους τους ιούς να εισέλθουν που μας έχουν ακουμπήσει τα κύτταρά μας. Γι' αυτό ακριβώς δεν λέμε ότι έχει 100% επιτυχία. Έχει πολύ σημαντική επιτυχία όμως. Εντάξει, άμα στους 100 μπορείς να προστατεύσεις τους 80, τους 90 είναι λίγο. Είναι μεγάλη νίκη, απλώς νίκη. Και από τους υπόλοιπους που θα πάνε στη μονάδα πάλι ένα μέρος θα σωθούν. Άρα είναι μία νίκη. Πάντως κύριε Κούβελα, τώρα αντιλαμβάνομαι τι εννοούσατε, έχετε δίκιο. Μου κάνει εντύπωση που στα μέσα ενημέρωσης δεν παίζει εκ παραλλήλου. Εγώ δεν θα πω να ισοσκελίσει, αλλά επειδή είναι και πιο άμεσο, διότι στα άλλα εκκρεμούν αδειοδοτήσεις ακόμη, θα περίμενε κανείς να παίζει πολύ έντονα. Έτσι δεν είναι? Τώρα έχετε δίκιο, τώρα το αντιλαμβάνομαι κι εγώ. Λοιπόν, αλλά είναι και επιλογή, επαναλαμβάνω, των κυβερνήσεων να μην παίζει σε πρώτο φόντο.
Δεν είναι έτσι. Στις ευρωπαϊκές χώρες έχει γίνει αρκετά μεγάλη συζήτηση για τις προτεραιότητες που πρέπει να δώσουν. Ναι, αλλά εγώ είδα και από το BBC, με συγχωρείτε, μέχρι το TV5, από τη RAI μέχρι το Politica, όλοι για το εμβόλιο συζητάνε. Δεν συζητάνε για το φάρμακο αυτό. Η Ευρωπαϊκή Ένωση το ίδιο, η αρμόδια επίτροπος, δεν είδα να λέει κάτι για το φάρμακο. Ναι. Αν μου επιτρέπετε, υπάρχουν κάποιοι φορείς οι οποίοι είναι πάρα πολύ σημαντικοί, όπως είναι ο NICE στην Αγγλία, ο EQUIC στη Γερμανία, ο HAS στη Γαλλία, οι οποίοι ασχολούνται με την δευτερογενή αξιολόγηση. Κύριε Κουβελά μου, έχετε απόλυτο δίκιο εσείς. Εγώ μιλάω για την ευρεία κοινότητα. Διότι εγώ είχα μείνει με την εντύπωση, περίπου αυτό που άκουσα από τον κύριο Γκίκα, ότι είναι σε μια φάση που τα βλέπουν, πειραματική να το πω έτσι, και τα δοκιμάζουν. Εδώ μας λέτε... Έχει πάρει ταχεία έγκριση, ακούστε, έχει πάρει ταχεία έγκριση από το FDA, είναι αυτό που δόθηκε στον Τραμπ. Μάλιστα. Τότε δεν είχε πάρει την έγκριση και μπορεί κανείς, ένα κράτος μέλος, να έρθει σε επαφή με τουλάχιστον της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να έρθει σε επαφή με την εταιρεία, την Eli Lilly ή τη Regeneron κτλ. Και να το φέρει, μα δύο είναι αυτή τη στιγμή, και να το φέρει σαν... με δύο διαφορετικούς τρόπους στην αρχή τουλάχιστον, είτε πώς θα το πούμε, σαν ερευνητικό πρωτόκολλο προς το παρόν. Όχι, ξέρετε, η Λίλη, επειδή έχει γραφεία στην Ελλάδα, έχει αντιπροσωπεία, είναι μεγάλη αντιπροσωπεία, υπάρχει μια δυνατότητα να έρθει με έκτακτη εισαγωγή με τη διαδικασία του κατεπήγοντος. Φέρνουμε πάρα πολλά τέτοια φάρμακα, ορφανά κτλ. Υπάρχει μια διαδικασία. Προβλέπω, κύριε Κούβελα, ότι πολύ γρήγορα θα το έχουμε στα χέρια μας. Δεν υπάρχει καμία αντίσταση σε αυτό.